Τι θα επράτατε αν τα προσφυλή σας τέκνα αντιμετώπιζαν θανατηφόρον επίθεση και εσείς δεν είχατε τη δυνατότητα να τα προστατεύσετε? Θα πέθανα κι εγώ μαζί τους, υπερασπίζοντάς τα. Ορθώς απεκριθείτε. Έτσι θα ενεργούσε οποιοσδήποτε πατήρ ο οποίος αγαπά τα τέκνα του. Αν όμως εσείς και κάθε άλλος άνθρωπος θυσιάζεται και πάσχει και αποθνίσκει δια τα παιδιά του, κινούμενος από το φυσικό ένστικτο της πατρότητος, όσον περισσότερον πρέπει να υπομείνω όλα τα αυτά εγώ, ο πνευματικός πατήρ μυρίων χριστιανών, αόπλων ανυπερασπίστων και αθώων. Ο Κύριος από τη μεγάλη του αγάπη δια των άνθρωπων ανέβηκε ακόμη και στον Σταυρό. Το ίδιο θα πρέπει να εφαρμόζει και καθένας που θέλει να υπολογίζει τον εαυτό του για μαθητή εκείνου. Ιδάλλως είναι ένας ελεεινός υποκριτής, προδότης και λιποτάκτης. Παρακαλώ την αυτού μεγαλειότητα και τον κύριο πρεσβευτή να προστατεύσουν την Ορθόδοξον Εκκλησία, τους χριστιανούς και την Ελλάδα. Φιλώ το χέρι σας, Παναγιώτατε, αλλά και εσάς τον ίδιο.